Hello! Γεια σας λοιπόν. Είναι ακόμα ένα βίντεο. Έχω κάνει άλλο ένα στο YouTube. Είναι το δεύτερο που ανεβάζω. Θα το ανεβάσω και στο Facebook. Θα ήθελα όσοι με δουν στο Facebook να με κάνουν subscribe, να βλέπουν βίντεο, να έχουμε λίγο θετικά σχόλια και όχι dislike. Επίσης θέλω να... Είναι σαν vlog αυτό, είναι το δεύτερο vlog, γιατί το πρώτο ήταν σχολιάζα, είναι το my first video. Αυτό είναι το δεύτερο λοιπόν. Εύχομαι να σας αρέσουν τα βίντεο. Όλα καλά. Τώρα, τέλος πάντων, alright. Θέλω να συνεχίσω αυτά τα βίντεο, να μην με κράζετε. Εύχομαι. Please, μην με κράζετε. Please. Οκ. Τι άλλο. Θέλω υποστήριξη στα σχόλια. Like. Αυτά λοιπόν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Όσοι τα βλέπουν που δεν νομίζω να είναι πολλά. Γεια σας.